Το Κεντρικό Συμβούλιο της ΕΔΟΝ αποφάσισε όπως το 19ο Παγκύπριο Συνέδριο διεξαχθεί στις 4, 5 και 6 Ιανουαρίου του 2019 στο Συνεδριακό Κέντρο στη Λευκοσία. Το συνέδριο θα πραγματοποιηθεί κάτω από το σύνθημα «ΕΔΟΝ γεροί και μαζικοί, δύναμη στους αγώνες της νεολαίας». Η αντιπροσώπευση στο συνέδριο θα στηριχθεί στην αναλογία ένας αντιπρόσωπος για κάθε 10 μέλη. Οργανώσεις οι οποίες ανεξαρτήτως δεκάδων συμπληρώνουν τις μονάδες 5 με 9 μέλη, δικαιούνται ακόμη ένα αντιπρόσωπο. Δικαίωμα αντιπροσώπευσης έχουν όλες ανεξαίρετα οι τοπικές οργανώσεις της ΕΔΟΝ. Το Κεντρικό Συμβούλιο έχει επίσης αποφασίσει το έμβλημα του συνεδρίου. Στη βάση του άρθρου 19 του καταστατικού της ΕΔΟΝ, το οποίο προνοεί ότι το Παγκύπριο Συνέδριο της ΕΔΟΝ πραγματοποιείται κάθε 3 χρόνια και ότι το Παγκύπριο Συνέδριο συγκαλείται από το Κεντρικό Συμβούλιο της οργάνωσης, και επειδή τον Ιανουάριο του 2019 συμπληρώνονται 3 χρόνια από το 18ο Παγκύπριο Συνέδριο της ΕΔΟΝ, το Κεντρικό Συμβούλιο της οργάνωσης αποφάσισε να προχωρήσει στην προκήρυξη του 19ου Παγκύπριου Συνεδρίου της ΕΔΟΝ. Με βάση το άρθρο 20 του καταστατικού της ΕΔΟΝ, το συνέδριό της Α συζητά και επικυρώνει την έκθεση δράσης του Κεντρικού Συμβουλίου καθώς και την οικονομική έκθεση, Β τροποποιεί αν παρίσταται ανάγκη το καταστατικό της οργάνωσης, Γ παίρνει αποφάσεις και δίνει γενική κατεύθυνση για την όλη δραστηριότητα της οργάνωσης, Δ καθορίζει τον αριθμό των μελών του Κεντρικού Συμβουλίου, Ε εκλέγει το Κεντρικό Συμβούλιο που καθοδηγεί την οργάνωση με βάση τις αποφάσεις του συνεδρίου μέχρι το επόμενο συνέδριο, και έκτο σε δεσμεύει με τις αποφάσεις του και τις αποφάσεις του Κεντρικού Συμβουλίου όλα τα σώματα και μέλη της ΕΔΟΝ. Το 19ο Παγκύπριο Συνέδριο της ΕΔΟΝ αναμένεται να απασχολήσουν τα εξής ζητήματα: η διεθνής πραγματικότητα, η καπιταλιστική κρίση, η ιμπεριαλιστική λεγόμενη νέα τάξη πραγμάτων και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το κίνημα της αριστεράς διεθνώς και ειδικότερα στην νεολαία. Το κυπριακό πρόβλημα. Οι τελευταίες εξελίξεις στο Κυπριακό, τα κατοχικά διχοτομικά δεδομένα, η επαναπροσέγγιση των δύο κοινοτήτων. Οι κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες στην Κύπρο και ο τρόπος επίδρασής τους στην νεολαία. Τα χαρακτηριστικά της κυπριακής νεολαίας σήμερα, η κοινωνική δραστηριοποίησή της και οι προοπτικές συλλογικής διεκδίκησης και πάλης. Το κίνημα των μαθητών, το φοιτητικό κίνημα και οι μαζικοί φορείς των μαθητών και των φοιτητών. Οι εξελίξεις στην ειδική, στη δημοτική και προδημοτική εκπαίδευση, στη μέση εκπαίδευση, στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Τα δικαιώματα των στρατιωτών και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Οι νέοι εργαζόμενοι και το κίνημα της νεολαίας. Οι νέοι και οι νέες στην εργασία, το ζήτημα της ανεργίας και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Το στεγαστικό πρόβλημα των νέων και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Το έργο του Οργανισμού Νεολαίας Κύπρου, του Συμβουλίου Νεολαίας Κύπρου και η επαφή μας με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Τα ζητήματα αξιοκρατίας και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Η δημιουργική αξιοποίηση του ελεύθερου χρόνου των νέων, ο πολιτισμός, ο αθλητισμός, διακοπές και τουρισμός και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Οι εξαρτήσεις, η μάστιγα των ναρκωτικών και η πάλη των νέων για αναχέτησή τους. Η νεανική παραβατικότητα και οι προτάσεις της ΕΔΟΝ. Το διαδίκτυο και οι θέσεις της ΕΔΟΝ. Το περιβάλλον και η οικολογία και οι θέσεις της ΕΔΟΝ. Τα φαινόμενα ρατσισμού και διακρίσεων, οι θέσεις και προτάσεις της ΕΔΟΝ. Τοπική αυτοδιοίκηση και νεολαία. Το δικό μας όραμα και οι θέσεις της οργάνωσής μας. Οι νέες γυναίκες και η θέση τους στην κοινωνία. Η εικόνα και η δράση του εδονίτικου οικοδομήματος. Όλες οι πτυχές της δράσης και οργάνωσης της ΕΔΟΝ. Η δουλειά της ΕΔΟΝ στους μαθητές, στους φοιτητές, στους νέους εργαζόμενους, στους άνεργους, στους στρατιώτες, στο κίνημα των Εδονόπουλων. Η πολιτιστική, αθλητική, μορφωτική, διεκδικητική δράση της ΕΔΟΝ. Οι διεθνείς μας σχέσεις, η εφημερίδα Νεολαία, η κατασκήνωση της ΕΔΟΝ και ο θεσμός της εδονίτικης μπάντας. Για όλα αυτά τα θέματα, το Κεντρικό Συμβούλιο της Οργάνωσης έχει εγκρίνει ένα εκτενές έγγραφο κάτω από τον τίτλο «Θέσεις προς το 19ο Παγκύπριο Συνέδριο της ΕΔΟΝ», το οποίο αποτελεί την ανάλυση και τις προτάσεις του Κεντρικού Συμβουλίου για όλα αυτά τα ζητήματα. Στόχος του εγγράφου είναι να βοηθήσει και να ενθαρρύνει τον προβληματισμό και τη συζήτηση γύρω από αυτά τα θέματα. Με τη σημερινή μας προκήρυξη, εγκαινιάζουμε και επίσημα τον διάλογο με όλα τα μέλη και στελέχη της οργάνωσής μας. Η συζήτηση ξεκινά εντός των ημερών σε επίπεδο γενικών συνελεύσεων της ΕΔΟΝ και θα συνεχιστεί μέχρι τη λήξη του συνεδρίου. Έχει αποφασιστεί επίσης η διεξαγωγή δημόσιου προσυνεδριακού διαλόγου. Είμαστε βέβαιοι
ότι ο συνεχής διάλογος και η στενή επαφή της ΕΔΟΝ με τη νέα γενιά μας έχει επιτρέψει και τούτη τη φορά να ανταποκριθούμε θετικά στις έγνοιες, στις ανησυχίες, στις αναζητήσεις και στα οράματά της, χωρίς ασφαλώς να διεκδικούμε το αλάθητο στις προσεγγίσεις και στη δράση μας. Άλλωστε, είναι γι' αυτό που επιδιώκουμε προσυνεδριακά, αλλά και στο ίδιο το συνέδριο, να διευρύνουμε τα κανάλια επαφής με τη νέα γενιά, αλλά και να μετατρέψουμε το 19ο Παγκύπριο Συνέδριο της ΕΔΟΝ σε ένα πραγματικό βήμα διαλόγου. Προσδοκούμε ότι ακριβώς μέσα από αυτόν τον διάλογο, η πρωτοπόρα οργάνωση της νεολαίας, η ΕΔΟΝ, θα βγει ακόμα πιο ενισχυμένη, ακόμα πιο δυνατή και ικανή, για να συνεχίσει τους αγώνες της για τη διασφάλιση και διεύρυνση των δικαιωμάτων της νέας γενιάς στη ζωή, τη μόρφωση, στη δουλειά και στη ψυχαγωγία, αλλά και για την οικοδόμηση της ποιοτικά ανώτερης κοινωνίας, της κοινωνίας της δημοκρατίας, της ελευθερίας, της κοινωνικής δικαιοσύνης, της ισότητας, της αλληλεγγύης, του σοσιαλισμού. Είναι γι' αυτό που κάθε συνέδριο της ΕΔΟΝ αποτελεί την κορυφαία στιγμή στη ζωή και τη δράση της. Μαζί μπορούμε να μετατρέψουμε το 19ο Παγκύπριο Συνέδριο την αφετηρία για μια ΕΔΟΝ γερή και μαζική, που να αποτελεί την πραγματική δύναμη στους αγώνες της νεολαίας και του τόπου μας.